Ξεκινάμε τις αγώνες στο βραβείο. Θα ξεκινήσουμε με την πρώτη στάμ που είναι στον κύριο Δαρδαγάνη Δημήτριο με 466 βαθμούς. Να μην φύγει ο κύριος Δαρδαγάνης. Να το κάνω μια φωτογραφία τον κύριο Δαρδαγάνη. Δεύτερο δώστο. Μη φεύγεις. Ωραία. Και η δεύτερη στάμ του κυρίου Δαρδαγάνη με 464 βαθμούς. Η τρίτη στάμ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Τώρα φύγει, τώρα είναι άλλος. Ανήκει στον κύριο Αλεξόπουλο. 446 βαθμούς. Αυτή η μέρα θα μπει στην ιστορία. Κύριε Αλεξόπουλε. Αυτά είναι. Την κοιλιά μου. Συνεχίζουμε πρώτο μονά, Γρηγοριάδης Παναγιώτης. Είναι Παναγιώτης ή Φώτης. Κύριε Γρηγοριάδη, Είναι Γρηγοριάδης Φώτης. Εσύ, μαμά, δεύτερος, μονά, Σαρακατσάνος Αχιλλέας. Τρίτο μονά, η κυρία Χρήστοβα Εμιλία. Geef het dan uit, het fotootje. Καλύτερη κλόπ τετράδος. Παναγιωτόπουλος Χρήστος. 31 βαθμοί. Περίμενε μισό. Μαζί, σήκω πάνω, σήκω. Το πρώτο ζευγάρι για το 2013 ζευγάρισε. Ναι, Είναι έτοιμο. Πάλι μας στη μέση πέιτες. Καλύτερη πολ τετράδος. Καλύτερο. Ο Θήμιος Σταθονίκος. Δεν είναι εδώ. Έχει 22 βαθμούς. Δώστε το. Πάρ' το εσύ. Ποιο είναι αυτό? Γράφει νεροφωνές, γράφει νεροφωνές. Όπα, sorry. Θα αλλάξουμε την ταπέλα. Φραν. Έλα, Σταυρό, άκου το κύριο για φωτογραφία. Καλύτερη κλόπ πουλιού, Γρηγοριάδης Παναγιώτης. Μπράβο, παπά του Φώτη, γυρίστε από εδώ παρακαλώ. Φωκίος. Κι αυτό. Μην το λέτε ρε, γιατί έχετε πάρει την Δεν έβαλα στο γιο σου όμως. Τσάμπιον του διαγωνισμού, ο κύριος Γάγας Ευάγγελος. Τσάμπιον αυτός είσαι. Κύριε Γαγά, γυρίστε. Το γιο μου, για το γιο μου. Το τσάμπιο το σηκώνουμε ψηλά. Αν δεν ξέρετε πώς θα δείξει ο κύριος Πελικούρκιας που είναι... Εντάξει. Και έτσι έλαβε τέλος.